Θα κλείσω με τον εκλεκτό φίλο στην εκπομπή, ιδρυτή και διευθυντή μελετών στο Ινστιτούτο Αναλύσεων Ασφάλειας και Άμυνας, συνεργάτη του Defense Point και πάντα άνθρωπο που αναλύει με μια οπτική που δεν είναι καθιερωμένη, τον κύριο Ζαχαρία Μίχα. Καλημέρα κύριε Μίχα. Καλημέρα, καλημέρα. Ευχαριστώ για τα καλά λόγια. Είναι αυτονόητο ότι όταν ισχύουν έχουν και βάρος. Λοιπόν, πριν από λίγο συζητούσαμε και με τον κύριο Καραϊτίδη. Δεν βλέπει καμία αναδίπλωση Ερντογάν και βλέπει κέρδη Ερντογάν. Το πιο βασικό όμως ως κέρδος είναι ότι όταν διεκδικείς, αυτό το μήνυμα λέει περνάει, τελικά παίρνεις. Ακόμη και αν σε χαρακτηρίζουν από πίσω διαφορετικά, παίρνεις. Δεν μπορώ παρά να συμφωνήσω με αυτό. Όταν διεκδικείς παίρνεις, δεν θα ήθελα την Ελλάδα να εμπλακεί. Είναι και θέμα κουλτούρας μιας χώρας να εμπλακεί στο είδος της διαπραγμάτευσης που εμπλέκεται ο Ερντογάν και η Τουρκία. Έχει και τα αρνητικά του, αλλά σε κάθε περίπτωση ως θεμελιακή παρατήρηση το προϋπόθεση για να λάβεις είναι να διαπραγματευτείς και να θέσεις θέματα. Η δική μου η οπτική είναι ότι αν κέρδισε ή έχασε ο Ερντογάν, αυτό πρέπει να το δεις σε πολλαπλά επίπεδα. Αρχικά πρέπει να το πεις, να το δεις στο τακτικό και στο στρατηγικό επίπεδο. Πρέπει να το δεις στο επίπεδο της εξωτερικής πολιτικής, πρέπει να το δεις στο επίπεδο της εσωτερικής πολιτικής. Βλέπεις για παράδειγμα ότι στην Τουρκία σήμερα γίνεται χαμός από την αντιπολίτευση, ό,τι και να γίνει είναι στραβό. Τα κυβερνητικά μέσα που είναι και η συντηρητική πλειοψηφία πανηγυρίζουν, τα δε αντιπολιτευτικά, αντιπολιτευόμενα μέσα φωνάζουν ότι έκανε πίσω, ότι δεν είναι πλέον αξιόπιστος, ό,τι και να πει δεν μπορεί κανείς να τον πιστέψει. Στο στρατηγικό επίπεδο δεν είμαι σίγουρος τι ακριβώς έρχεται, αλλά υποπτεύομαι πολλά. Στο τακτικό επίπεδο βλέπω ότι υπάρχουν από όλους κέρδη. Γιατί έξω και ο συμβιβασμός που, ήρθε στο τέλος. Δηλαδή κάτι δώσαν όλοι, αυτό που γίνεται συνήθως. Στο στρατηγικό επίπεδο όμως υπάρχει ένα ζήτημα σοβαρό με την αποδοχή αυτής της μεθοδολογίας της Τουρκίας από την πλευρά της Ατλαντικής Συμμαχίας, δηλαδή της Δύσης. Οπότε στο στρατηγικό επίπεδο η Τουρκία δείχνει να έχει μπει σε μια διαδικασία αντιστροφής πολλών δεδομένων που ξέραμε στους τελευταίους μήνες και τα τελευταία χρόνια. Έχω αρχίσει να διαμορφώνω την πεποίθηση ότι ο Ερντογάν, βλέποντας το αδιέξοδο το οικονομικό που τον πλήττει πολιτικά, έχει μπει σε μια διαδικασία να αντιστρέψει όλη αυτή την ιστορία. Οπότε για ένα διάστημα, πιθανότατα θα δούμε και αποκλιμάκωση στο Αιγαίο, δεν το αποκλείω καθόλου, θα δούμε και μια απόπειρα αντιστροφής των αρνητικών που έχουν συνεπάγονται για τις τουρκικές ενόπλες δυνάμεις από την απόφαση ένταξης του συστήματος αντιεροπορικής και αντιβληματικής προστασίας μακρού ελληνικού σε 400 του ρωσικού. Μπορεί να φτάσουμε μέχρι εκεί. Δηλαδή δεν μου φεύγει από το μυαλό αυτό το πράγμα. Βλέποντας όσα υποφέρει αυτή τη στιγμή η Τουρκία και ο Ερντογάν στο επίπεδο το αμυντικό και το οικονομικό, έχω την υποψία ότι έχουμε μπει σε μια τέτοια συζήτηση και θα πάει μακριά. Αυτό εμπλέκει και τα F-16, την αγορά των νέων, τον μπλοκ 70-72, την αναβάθμιση άλλων 80, και σε περίπτωση που υπάρξει υποχώρηση στο θέμα των S-400, το οποίο εξακολουθώ να υπογραμμίζω ότι δεν μπορώ να το αποκλείσω, διότι δεν γίνεται την ίδια μέρα που έχεις όλο αυτό το φλερτ με τη Δύση, χαριεντίζεσαι με τους ηγέτες και καταλήγεις κάπου, κάνεις και δώρο στην Ουκρανία επιπλέον Bayraktar, που επίσης σκοτώνουν Ρώσους και εξουδετερώνουν οπλικά συστήματα πολύ μεγάλης χρηματικής αξίας, σύν του ότι τρως και κόσμο. Δεν γίνεται η Ρωσία να μην μιλάει καθόλου για αυτό το πράγμα και να μέμφεται την Ελλάδα που έστειλε κάτι πυρομαχικά και κάτι ρουκέτες, οι οποίες επίσης σκοτώνουν, αλλά τα δύο μέτρα και δύο σταθμά στην ρωσική πολιτική με βάζουν σε διάφορες σκέψεις. Δηλαδή νομίζω ότι η Ρωσία έχει αρχίσει να φοβάται αυτή τη στιγμή ότι υπάρχει περίπτωση αναδίπλωσης του Ερντογάν, οπότε θα χάσει το εργαλείο διαίρεσης στο εσωτερικό του ΝΑΤΟ που είχε στα χέρια του Βλαντιμίρ Πούτιν. Άρα δεν θέλει να το επιταχύνει αυτό, αν όντως οδεύει προς τα εκεί. Δεν θέλει να το επιταχύνει και γι' αυτό δεν βγαίνει. Ναι, ενώ κανονικά θα έπρεπε. Είναι διαφορετική η στάση της απέναντι στην Ελλάδα και απέναντι στην Τουρκία. Πολύ σωστό αυτό. Με ρωτάει πολύ γρήγορα ο Θανάσης εδώ. Είστε σίγουρος κύριε Μίχα ότι θα πάει σε αποκλιμάκωση ή με ούριο άνεμο στα πανιά του
μετά τις 15 θα επανέρθει είτε με γεωτρύπανο είτε με άλλες προκλήσεις. Δεν είμαι καθόλου σίγουρος, αλλά από τη στιγμή που υπάρχει σε εξέλιξη μία διαπραγμάτευση, φαίνεται ότι όλο αυτό το σκηνικό το έστησε ο Ερντογάν για να έχει να δίνει ανταλλάγματα ανέμακτα για αυτόν για να πάρει αυτά τα οποία ζητούσε. Αυτό είναι σε αυτό το κλειδί. Το πλαίσιο μπορεί όντως να του ζητήθηκε, που είναι εξαιρετικά πιθανό, γιατί είναι το συμφέρον των ΗΠΑ, να του ζητήθηκε ηρεμία στο Αιγαίο και να του είπε ο Ερντογάν: ναι, οκ, okay, αυτό θα τηρηθεί, αν μου δώσει τα F-16. Σε αυτή την περίπτωση, σίγουρα ερωτήθηκε και η ελληνική πλευρά. Η ελληνική πλευρά μπορεί στο παρασκήνιο να είπε: εντάξει, παιδιά, για το καλό του ΝΑΤΟ, έτσι κι αλλιώς το υπερτόνισε ο Πρωθυπουργός, το καλό του ΝΑΤΟ. Το τονίζω αυτό, να είπε ότι ναι, εμείς δεν θα πούμε όχι, αλλά δεν εξαρτάται από εμάς, διότι οι ακτιβιστές στην Ουάσιγκτον, το αποκαλούμενο ελληνικό λόμπι, είναι ανεξάρτητο. Οπότε θα παρέμβουμε στο ελληνικό λόμπι να επιτρέψουν, π.χ. για αρχή, την αναβάθμιση των 80 τουρκικών F-16. Εάν αυτό είναι το ζητούμενο, το μεγάλο θέμα για μας είναι τι θα διεκδικήσουμε εμείς ως αντάλλαγμα, κάτι χειροπιαστό για να υποχωρήσουμε από αυτή τη θέση. Στο παρελθόν, στο πρόσφατο σχετικά παρελθόν, είχα γράψει ένα άρθρο για την ανάγκη να έχει η ελληνική πλευρά ένα plan B, γιατί για να μην εμπλακεί σε μια στρατηγική, σε μια μάχη οπισθοφυλακής για τα θέματα των F-16 και των F-35. Ναι, ναι, γιατί σε κάποια περίπτωση στιγμή που κάνει πίσω η Τουρκία στο θέμα των S-400 στην πορεία, και το δούμε αυτό, θα ανοίξει ζήτημα ολικής επαναφοράς της Τουρκίας στο πρόγραμμα του S-35. Να είμαστε έτοιμοι για όλα αυτά. Εάν είναι να τα βρούμε στην πορεία, δεν γίνεται στο Δίνεκες να τα μπλοκάρουμε, διότι κάποια στιγμή ο Μενέντες θα αρχίσει να έχει πρόβλημα στην Αμερική. Γιατί όταν του πούνε ότι εδώ είναι το αμερικανικό εθνικό συμφέρον, δεν πετάς 6-10 δις στον κάλαθο των αχρήστων σε αυτές τις εποχές έτσι απλά. Και θα στραφούν όλοι εναντίον της Ελλάδας. Από τη στιγμή που εσύ ξέρεις ότι θα χρειαστεί να υποχωρήσεις, γιατί έχεις υποχωρήσει σε πολλά άλλα, και μπορεί να υποχωρήσεις διότι και ο άνθρωπος ο οποίος είναι εξαιρετικά φιλέλληνας και σε έχει βοηθήσει, δεν θα μπορεί να σε βοηθήσει πια. Άρα να κινηθείς εγκαίρως για να εξασφαλίσεις τα πλεονεκτήματα που πρέπει. Είναι σαφές. Και εννοείς και στο πεδίο των εξοπλισμών να αποκτήσεις. Κυρίως εκεί, κυρίως για εκεί, να μπορέσεις να αποκαταστήσεις το τεράστιο λάθος στην ολιγορία του ελληνικού πολιτικού κόσμου, που άφησε απροστάτευτες ελληνικές ένοπλες δυνάμεις και δεκάδες, εκατοντάδες προβλήματα, 10 με 15 χρόνια εξοπλιστικής αλλομβρίας. Εδώ είχαμε παρατημένα οπλικά συστήματα τα οποία είχαμε ήδη αγορασμένα. Γελώ με πίκρα. Δεν μου λες, Ζαχαρία Μίχα, πέρα από αυτό το σκηνικό, θεωρείς ότι είναι επιτυχία ότι δεν αναφέρθηκε στα ζητήματα με την Ελλάδα, ή είναι μια συμφωνία που αυτό έχει σχέση με το πώς ήθελε να είναι με τον Biden? Ξεκαθαρίζω την προσωπική μου άποψη. Εμένα ναι, δεν μου αρέσει όταν είναι να θέσεις ένα θέμα. Το θέτεις και μπορεί να το θέσεις με διάφορους τόνους. Μπορεί να το θέσεις τελείως ως υπόμνηση, μπορεί να το θέσεις καταγγελτικά, μπορεί να το θέσεις λέγοντάς το και απευθύνοντας έκκληση στην άλλη πλευρά να σκεφτεί λογικά και να ακολουθήσει την κουλτούρα, αν θέλεις, των δυτικών χωρών. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να τα θέσεις. Προσωπικά δεν μου άρεσε το ότι δεν ετέθηκαν καθόλου τα θέματα. Θεωρώ ότι αυτό είναι προς το συμφέρον των ΗΠΑ. Οι ΗΠΑ το ζήτησαν και οι δύο πλευρές, η ελληνική και η τουρκική, έκαναν πίσω. Αλλά προς το παρόν αυτή που έχει λαμβάνει ανταλλάγματα για αυτό το πράγμα, και από αυτό θα εξαρτηθεί η συμπεριφορά της, είναι η τουρκική. Άλλος φίλος εδώ λέει: πέστε καλημέρα στον κύριο Μίχα. Με όλα αυτά και κυρίως με βάση τα όσα γράφτηκαν μέσα στο μνημόνιο με Σουηδία και Φιλανδία, δεν σηματοδοτείται μέσος πλην σαφώς πράσινο φως για τους Κούρδους στη Συρία, ακόμη και με χτυπήματα εισβολής της Τουρκίας? Δεν είμαι τόσο σίγουρος, διότι μην ξεχνάμε ότι αυτοί οι Κούρδοι είναι οι σύμμαχοι των ΗΠΑ. Το θεωρώ αδύνατο να δώσει πράσινο φως και θα είναι πολύ μεγάλο αγκάθι εάν όντως ο Ερντογάν έχει εμπλακεί σε μια προσπάθεια αντιστροφής κάποιων αρνητικών τελεσμένων. Προσωπικά δεν θα ήμουν υπέρ, δηλαδή δεν δίνω πολλές πιθανότητες ούτε σε ένα με τα σημερινά δεδομένα, ούτε για ένα επεισόδιο στο Αιγαίο ή πολύ μεγάλη ένταση, ούτε στη Συρία. Αλλά σε περίπτωση που επιχειρήσει να φορτώσει στην Ελλάδα μπλοκάρισμα των ανταλλαγμάτων που ψάχνει για να τα παρουσιάσει στο εσωτερικό, συν να προσπαθήσει να αναστρέψει την κακή οικονομική κατάσταση, δεν αποκλείω τίποτα. Ο Μιχάλης Ιγνατίου, τον οποίο και δύο γνωρίζουμε και διαβάζουμε, στην ανταπόκρισή του έκανε λόγο για εκβιασμό των Αμερικανών στον Ερντογάν, στέλνοντας τον Υπουργό Οικονομικών
Και υπάρχουν πολλά ζητήματα ανοιχτά. Υπάρχει το ζήτημα της Halk Bank, το οποίο είναι 12 δισεκατομμύρια, που δεν είναι λίγα λεφτά. 12 δισεκατομμύρια πιθανό δολάρια, πιθανό πρόστιμο για τη Halk Bank. Υπάρχουν άλλα ζητήματα που δεν έχουν βγει στην επιφάνεια. Και μην ξεχνάμε ότι το υπερόπλο, το σύγχρονο, πέραν των όπλων των στρατιωτικών που σκοτώνουν τον κόσμο, μπορεί έμεσα να γονατίσει μια χώρα με οικονομικούς τρόπους. Υπάρχει μια διαδικασία στο παρασκήνιο, δεν έχουν βγει όλα στο προσκήνιο, αλλά υποπτευόμαστε πάρα πολλά πράγματα πλέον. Η ουσία είναι ότι είναι ένα παιχνίδι για πολύ μεγάλα παιδιά και σε αυτήν την διαδικασία η Ελλάδα πρέπει να εμφανιστεί όρημη και να διεκδικήσει να πάρει κάτι, διότι αυτό κάπου θα καταλήξει. Αυτή η κατάσταση, αυτός ο αχταρμάς, αυτή η κινούμενη άμμος, κάποια στιγμή κάπου θα καταλήξει. Ας φροντίσουμε να έχουμε καταγράψει ορατά και χειροπιαστά κέρδη για τα ελληνικά εθνικά συμφέροντα. Άρα, κατά τη γνώμη σου, αν κάτι πρέπει να μας αφυπνίσει, είναι ότι πλέον δεν μπορούμε να στηριζόμαστε στο πώς απαντάμε σε πρωτοβουλίες άλλων. Πρέπει να αναλάβουμε ενεργητική δράση με δικές μας πρωτοβουλίες. Να υπάρχουν, οι πρωτοβουλίες αναλαμβάνονται. Εγώ το θέμα το δικό μου είναι έστω που αποσκοπούν, γιατί δεν μπορώ να ακούω αυτό το γενικό και αορίστο στην αποκλιμάκωση. Δεν είναι αυτό σκοπός η αποκλιμάκωση. Αν κάποιος χρησιμοποιεί την κλιμάκωση για δικούς του σκοπούς, σημαίνει ότι μπορεί να φτάσει μέχρι κάπου. Μία από τις στρατηγικές είναι την κλιμάκωση, την ελεγχόμενη που τη διώκει κάποιος, να την πάει ένα βήμα παραπέρα. Οπότε να του λες πρόσεξε, γιατί αν προχωρήσεις πέρα από κάποιο σημείο, μπορεί να πέσει στον κρεμό εσύ ο ίδιος. Και άμα είσαι τόσο, που θα λέγαμε στην καθομιλούμενη, είσαι τόσο μάγκας και νομίζεις ότι θα βγάλεις πέρα, πάμε να δούμε τι θα γίνει. Υπάρχουν κινήσεις οι οποίες φαίνονται ότι είναι επιθετικές, αλλά κατά βάση είναι αμυντικές και εξαιρετικά φιλεδυνικές, γιατί βοηθούν σε εισαγωγικά τον αντίπαλό σου να ξανασκεφτεί και να προσαρμόσει τη στρατηγική του. Πριν σας αποχαιρετήσω, επειδή εδώ έχω βροχή μηνυμάτων, λέει θέλουμε να ακούσουμε και τη γνώμη του κυρίου Μίχα για αυτό το ανεκδιήγητο που συνέβη με την πιστοποίηση του brand Turk Aegean. Και πριν μου πεις οτιδήποτε, να σου πω ένα μήνυμα για να δεις πώς λειτουργεί το ελληνικό, τα ελληνικά κρατικά επιτελεία σε όλο τους το εύρος. Μου στέλνει εδώ φίλος ο Γιάννης το εξής. Γεια σας από το συναφιασμένο Λονδίνο. Το καφενείο, σας διαβάζω ακριβώς το χαρακτηρισμό, που λέγεται ελληνικό προξενείο, αύριο Παρασκευή στις 12 το μεσημέρι, θα ανεβάσει ορισμένα 4 ραντεβού για 45 λεπτά κάθε εβδομάδα προς εξυπηρέτηση των χιλιάδων Ελλήνων που βρίσκονται στο Ηνωμένο Βασίλειο. Ξέρεις ότι στην Αγγλία τα τελευταία χρόνια έχουν έρθει 4.000 γιατροί και έχουν σύλλογο Έλληνες. Αύριο τα ραντεβού θα είναι για τον επόμενο Οκτώβριο και σε πληροφορώ ότι μόλις ανακοινωθούν σε 30 δευτερόλεπτα μπλοκάρονται και εμείς περιμένουμε την επόμενη εβδομάδα. Δυστυχώς η πατρίδα μας, δυστυχώς με αυτόν τον τρόπο λειτουργεί. Αλλιώς το λέει πιο σκληρά. Άρα συνυπολόγησες αυτό που θα μου απαντήσεις, το πώς λειτουργούμε. Το πώς λειτουργούμε το ξέρουμε όλοι. Την υπόθεση με τους γιατρούς στο Ηνωμένο Βασίλειο τη ξέρω τι κάνει. Να έχω 2-3 φίλους που να εργάζονται και έχω πολύ καλή εικόνα. Τώρα να κάνουμε μετάσταση του τρόπου που λειτουργούμε εμείς εδώ εκεί είναι λίγο προβληματικό, σαφέστατα. Από την άλλη, μπορώ να σας πω ότι και το NHS το Βρετανικό έχει τα δικά του προβλήματα. Όσον αφορά το Turk Aegean, πάλι πήγαμε από το ένα άκρο στο άλλο άκρο. Το δεδομένο είναι ότι έχει πρόσβαση στη θάλασσα η Τουρκία. Άρα υπάρχει ένα κομμάτι τουρκικού Αιγαίου που είναι. Από αυτό το σημείο όμως πρέπει να δούμε πώς προσπαθεί. Τουρκικών ακτών στο πλευρά. Αιγαίο, όχι τουρκικού Αιγαίου. Τουρκικών ακτών στο Αιγαίο. Τουρκικών ακτών στο Αιγαίο, ακριβέστατα. Ακριβέστατα. Αλλά οπότε από εκεί και πέρα πρέπει να δεις οργανωμένα αν υποκρύπτεται κάτι για να το αξιοποιήσει κάποιος στο επίπεδο της εξωτερικής πολιτικής. Αυτό χρειάζεται οργανωμένη αντίδραση. Όταν βλέπεις υπουργό να στρέφεται και να κάνει ΕΔΕ, ενορκιδικητική εξέταση, τι δεν πήγε καλά στην Ελλάδα και αυτό το πράγμα πέρασε, δεν το πήρε κανείς χαμπάρι. Στην Αμερική απορρίφθηκε και φαίνεται ότι απορρίφθηκε επειδή είχε πάρα πολλά διαδικαστικά λάθη επί της ουσίας. Και στην Ευρώπη έγινε αποδεκτό. Ότι κάτι δεν πάει καλά είναι δεδομένο. Δεν μπορώ, δεν μου αρέσει, διότι μου μοιάζει για τον τρόπο καπηλείας της Τουρκίας απέναντι σε οτιδήποτε ελληνικό, όπως κάνει με τις ελληνικές αρχαιότητες στη Δυτική Τουρκία. Από την άλλη, να σημειώσω όμως ότι η Τουρκία μέχρι τώρα αρνιόταν να χρησιμοποιήσει τον όρο Αιγαίο. Άρα, υπό την έννοια ότι βλέπουμε το Turk Aegean,
τουλάχιστον έχει και ένα θετικό το ότι αποδέχεται το όνομα Αιγαίο, που είναι κάτι ξεκάθαρα ελληνικό και δεν το δέχονταν μέχρι τώρα. Άρα πρέπει να το δούμε πάρα πολύ ψύχρεμα, να δούμε πού αποσκοπεί η Τουρκία και να το αντιμετωπίσουμε στο πεδίο. Ο κύριος Μάζης το είπε, ποιο έχει ιδέα. Αν περιγράφει η Τουρκία ως Αιγαίο τις ακτές της μόνο, καθαρίσαμε, τελειώσαμε. Να το κάνουμε θέμα. Αλλά το θέμα είναι να λειτουργήσει όπως είπες και εσύ, προβλεπτικά, σωστά και ενεργητικά. Ναι, ένα χρόνο. Αυτό που Γιάννης ο Μάζης είναι. Έχουν πρόσβαση στο Αιγαίο, άρα ναι, Αιγαίο είναι σύμφωνοι. Από εκεί και πέρα, τι αποσκοπεί, γιατί ένα brand name το κάνεις για να δημιουργήσεις μια κατάσταση. Όταν πηγαίνεις, ας πούμε, που τι έγινε με το Turkish Airlines που λέγαμε. Έγινε ένα παγκόσμιο brand. Διαφημίστηκε στην Ευρωλίγκα. Έδωσε τώρα το σκοτώσαν μόνοι τους. Και όλοι ξέραμε το Turkish Airlines και γελάγαμε οι δυο μας που μιλάγαμε στο ραδιόφωνο, επειδή ο άλλος και το έκανε, ξέρω εγώ. Τουρκ Χαβά Γιολαρί, να πούμε και τέτοια. Και λες τώρα τι κουταμάρα είναι αυτή. Ναι, είναι κουταμάρα. Όταν φτιάχνεις ένα brand name, το ίδιο ισχύει και στην περίπτωση αυτή. Μπορεί να γίνει ένα πολύ ισχυρό brand name, το οποίο να σημαίνει πολλά περισσότερα από αυτό που διαβάζεις σε ένα όνομα. Άρα πρέπει να το δεις συνολικά. Δεν ξέρω αν η απάντηση είναι ένα αντίστοιχο ελληνικό brand που είναι πολύ πιο περιεκτικό και περιλαμβάνει νησιά και αναφέρει και νούμερο. Δεν ξέρω πώς μπορεί να το κάνει. Είναι ζήτημα σοβαρού διπλωματικού και επικοινωνιακού χειρισμού. Δεν είμαι ο ειδικότερος, αλλά επισημαίνω κάποιες θεμελιακές παρατηρήσεις από τον οποίο πρέπει να χτιστεί η στρατηγική. Ζαχαρίας Μίχας, τον ευχαριστώ πολύ. Καλή σου ημέρα. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ.